Τσιγάρο δεν έχει ανάψει κανένας από μας. Κοιτάτε. Κοιτάτε τη μίχλη την άσπρη. Κοιτάτε. Γιατί λες γάμο? Εσύ το είπες, όχι εγώ. Πες μου γιατί το έκανες αυτό να μας φουρίσεις. Να μας τρομάξεις για ποιο λόγο? Πες μου για φως. Ένα λίγο ρε γάμο το. Αλλά τώρα αυτό έχει κάτσει εκεί, κοίτα. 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 Και είναι με άσπρα, βλέπεις. Γύρω γύρω μας κάνει τώρα. Βλέπετε. Το κάνατε screen. Ω, ναι. Ναι. Κοιτάτε. Κοιτάτε πως μας γυρίζει, κοιτάτε. Κοιτάτε, παιδιά. Τι θα γίνει? Γιατί φωνάζεις? Ναι, πες μου γιατί φωνάζεις. Μπορείς να μου πεις? Άρα είσαι εδώ μαζί μου. Το σβήνω το φακό. Είσαι εδώ μαζί μου. Μπράβο. Κάτι δεν μ' άρεσε. Τι ήταν αυτό, ρε? Κάτι δεν μ' αρέσει, ρε φίλε. Κάτι... Μείνε εκεί, είπε. Γιατί το είπες να μείνω εδώ?